χαλάσουμε την εικόνα μας. Το κάνουμε λίγο. Πρέπει να είναι άσπρο για να μην φαίνεται τίποτα από κάτω πετσέτα. Όταν κόβετε κομμάτια από χαρτί ντεκουπάζ, δεν έχετε τέτοιο θέμα. Κολλάει κατευθείαν σε όποιο χρώμα θέλετε, γιατί δεν είναι διαφανές και δεν υπάρχει πρόβλημα τέτοιο. Όμως το ριζόχαρτο που είναι λεπτό και η χαρτοπετσέτα, οπωσδήποτε πάνω σε άσπρη επιφάνεια. Δηλαδή διακοσμείτε το αντικείμενο που θέλετε και εκεί που θέλετε να κολλήσετε την εικόνα, θα το προστατέψετε με χαρτοτενία γύρω-γύρω, για να μένει η επιφάνεια καθαρή και να μην πασαλίβεται όπως κάναμε τώρα με το χρώμα. Οπότε, και μετά βγάζετε την χαρτοτενία, κολλάτε την εικόνα σε καθαρή, άσπρη επιφάνεια. Αυτό ισχύει ιδιαίτερα για τις χαρτοπετσέτες. Οπότε τώρα έχουμε το χώρο μας για την εικόνα. Θα κόψουμε περίπου εδώ την χαρτοπετσέτα. Δεν θα την κόψουμε, θα τη σκίσουμε. Δεν υπάρχει λόγος να την κόψουμε. Έτσι κι αλλιώς τις άκρες θα τις κρύψουμε με την πάστα. Οπότε θα κόψουμε με τα χέρια μας τη χαρτοπετσέτα στο περίπου εκεί που θέλουμε. Νομίζω είναι καλά. Ό,τι θέλετε ρωτήστε με, έτσι, γιατί εγώ το τρέχω λίγο να σας δείξω, αλλά ό,τι θέλετε, σας παρακαλώ, ερωτήσεις τις θέλω. Λοιπόν, είναι περίπου ok, είναι εντάξει αυτό, θα το μειώσουμε λίγο εδώ. Οπότε όπως βλέπετε, δεν κάναμε ιδιαίτερα προετοιμασία, το κόψαμε με το χέρι, εκεί που θέλουμε. Λοιπόν, για να κολλήσουμε χαρτοπετσέτα, υπάρχει την κόλλα ντεκουπάζ για χαρτοπετσέτα, την οποία είναι ειδικό για τις χαρτοπετσέτες και για ριζόχαρτο και για άλλα χαρτιά, αλλά είναι ειδικά για τη χαρτοπετσέτα. Μπορούμε να βάλουμε αυτό. Κανονικό, εντάξει, ό,τι στο ντεκουπάζ, ναι, υπάρχει και ό,τι κόλλα θέλετε, δεν υπάρχει θέμα, αρκεί να μην είναι δυνατό. Ήθελα να πω εδώ ότι η ατλακόνη είναι λίγο σκληρή. Είναι σκληρό, αυτό δεν είναι. Ετοιμάζει να ατλακόνη με ζαρώνει, γι' αυτό ρωτάω. Ακριβώς αυτό. Έχει ψηλά στερεά μέσα, ενώ αυτή είναι soft. Αυτό είναι ειδικό για τη χαρτοπετσέτα, γιατί μπορεί να δείτε με την ατλακόνη ότι αντί για να το έχω πάθει εγώ αυτό, δηλαδή διαλύει την χαρτοπετσέτα. Ναι, τη διαλύει, είναι σκληρή κόλλα, είναι κόλλα για ό,τι μπορεί να φανταστείτε μπορεί να κολλήσει αυτό. Αλλά η χαρτοπετσέτα, το ριζόχαρτο δεν είναι τόσο ευαίσθητο. Αντέχει πολλά το ριζόχαρτο. Η χαρτοπετσέτα, αν δεν πιάσει, την χάλασε. Δεν υπάρχει. Αυτό μπορείτε να το δείτε και στο άπλωμα που θα κάνει τώρα. Μπορείτε να σηκωθείτε και να το δείτε. Να σας ρωτήσουμε κάτι που ρώτησε η κυρία. Υπάρχει σπρέι για χαρτοπετσέτα που είναι ειδικό για χαρτοπετσέτα? Προσωπικά εμείς δεν έχουμε. Δεν γνωρίζω αν υπάρχει. Εγώ δεν το βρω. Εγώ έχω μια φορά, αλλά δεν νομίζω ότι είναι τόσο εύχριστο. Τελειώνει αμέσως. Δηλαδή, έχω δει που το βγάζει με σπρέι και υπάρχει και δύσκολο. Η κόλλα αυτή είναι για όλα τα υλικά, και ξύλο και πλαστικό και γυαλί. Είναι για όλα τα υλικά η κόλλα αυτή. Αυτή εδώ είναι ειδική για χαρτοπετσέτα. Για να κολλάει και σε ξύλο και σε Ναι, όπου θέλετε θα το χρησιμοποιήσετε. Είναι απλώς για τη χαρτοπετσέτα σε όποια επιφάνεια θέλετε. Αλλά είναι ειδική, μαλακή κόλλα για να μην σας χαλάσει τη χαρτοπετσέτα. Θέλει πολύ προσοχή η χαρτοπετσέτα. Τον τρόπο που κολλάω, γιατί εγώ στα δικά μου αντικείμενα δουλεύω πάρα πολύ τη χαρτοπετσέτα. Και έχω αυτόν τον δικό μου τρόπο, πώς μπορώ να το κολλήσω με καλύτερο αποτέλεσμα.
Υπάρχουν διάφορους τρόπους. Άλλοι βάζουν spray κόλλα και το κολλάνε πρώτα πάνω σε αυτό και μετά περνάνε την χαρτοπετσέτα την κόλλα. Εγώ δεν το θέλω το spray. Θεωρώ ότι δεν είναι ό,τι καλύτερα. Αυτό που μου αρέσει είναι η κόλλα και το κουπάζ. Παίρνουμε αυτό το πινέλο που χρησιμοποιώ για να κολλάω. Είναι συνθετική, δεν είναι φυσική. Πλατή, είναι για να μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και να δουλέψετε την κόλλα. Βάζω ελάχιστη κόλλα στην επιφάνεια που θέλω να κολλήσω. Βέβαια εδώ φαίνεται λίγο το έχει πάει λίγο χρώμα, αλλά θα το δοκιμάσουμε τώρα. Εγώ για να σας δείξω πώς κολλάει. Βάζουμε την κόλλα απάνω. Είναι λεπτό όρευστη, έτσι, λεπτή. Πολύ λεπτό. Το βλέπω, το καταλαβαίνω. Ναι, πολύ λεπτή η στρώση, αν το βλέπετε. Βάζουμε ελάχιστο, πολύ λίγο, ίσα να κολλήσει τη χαρτοπετσέτα εδώ. Ελάχιστο. Δηλαδή στο χέρι να μην είναι πολύ βρεγμένο. Ίσα να πιάσει η χαρτοπετσέτα. Γιατί θα περάσουμε κόλλα από πάνω. Λοιπόν, βάζουμε την εικόνα, δεν ξέρω αν βλέπετε να το σηκώσουμε το κουτάκι να σχολεύει τώρα. Ναι, αυτό. Μόνο αυτό. Ωραία. Αυτό είναι καλύτερα. Οπότε, βάζουμε την εικόνα στο σημείο που θέλουμε. Και επειδή έχουμε βάλει πολύ λίγη κόλλα, μπορείτε να το πιάνετε, να το στρώσετε, χωρίς φόβο ότι θα μείνει στα δάχτυλά σας. Γιατί τη χαρτοπετσέτα, δυστυχώς, αν είναι πολύ βρεγμένο από κάτω και βάζετε μετά για να το ισιώσετε, να φύγει ο αέρας ή να μην έχει τζάρες. Οπότε τώρα μπορείτε άνετο, χωρίς φόβο, για να το φτιάξετε να εφαρμόσετε τέλεια στην επιφάνεια που βάζετε. Γιατί η χαρτοπετσέτα, αν γνωρίζετε, γίνεται και πολύ ζαρωμένα, άμα δεν προσέχουμε. Αυτό τώρα έχει εμφανιστεί τέλεια. Δεν υπάρχει πουθενά ούτε ζάρες, ούτε κενά, τίποτα. Για τη λίγη κόλλα που έχουμε, έτσι. Μην βάλετε ποτέ πολύ κόλλα, γιατί μετά θα την πατήσετε, θα πάτε να το κάνετε αυτό, θα μείνει η χαρτοπετσέτα στο χέρι σας. Τώρα, και ευτυχώς δεν φαίνεται από κάτω το χρώμα που είχαμε, από πάνω. Από τη μέση, ναι, θα το βασαλίψουμε όλο με κόλλα, από τη μέση, με μαλακές κινήσεις, προς τα έξω. Ναι, από τη μέση, προς τα έξω, με πάρα πολύ προσοχή, γιατί εδώ μπορεί να χαλάσει. Μπορεί να κολλήσει πάνω στο πινέλο και σου χαλάει όλη την εμφάνιση. Το πας, όπως βλέπετε, πολύ απαλές κινήσεις από το κέντρο προς τα έξω. Και εφαρμόζεται τέλεια. Θέλετε λίγο να το δείτε, να σας το περάσω, δεν ξέρω αν θέλετε. Εγώ την κόλλα θέλω. Ναι, θα σας το δείξω τώρα. Όπως βλέπετε, δεν έχει πουθενά ζάρες, τίποτα. Έχει εμφανιστεί τέλεια πάνω στο... Δεν ξέρω να το είναι σωστό. Αλλά το βλέπετε, χωρίς να είναι σημεία πουθενά. Η κόλλα, θα σας το δώσω να το δείτε, όποιος θέλει, τη Βασίλη. Λοιπόν, αυτό είναι βασικά η εφαρμογή χαρτοπετσέτα σε επιφάνεια. Και έχει πιάσει, εντάξει, τέλεια ακόμα δουλειά το μπουκάλι για να γίνει το αποτέλεσμα που θέλουμε σαν σκουριά, αλλά δεν έχουμε το χρόνο τώρα. Τώρα αυτό που θα κάνουμε, η επόμενη στάδια σε αυτό βασικά είναι λούστρο. Είναι έτοιμο, εδώ έχουμε φέρει το μπουκάλι όπως το θέλουμε, έχουμε βάλει τη χαρτοπετσέτα και τώρα πριν βάλουμε τις πάστες για να κρύψουμε τις αρτέλειες μας, πρέπει να το λουστράρουμε. Τώρα, στο τεκουπάζ υπάρχουν 3 είδη κόλλα. Δεν ξέρω αν τα έχουμε εδώ. Συγγνώμη, όχι κόλλα, λούστρα. Δεν το έχουμε, αλλά είναι το gloss, το matte και το satiné.
είναι ειδικά βερνίκια. Ναι, έχει όχι το... απλά ένα βερνίκι νερού από το χρωματοπολείο. Όχι, αυτά που έχει η εταιρεία Maxi-Chrome είναι το βερνίκι mat, που το αποτέλεσμα δεν έχει καθόλου γυαλάδα. Έχει το γυαλιστερό. Και το σατινέ. Και το σατινέ, δεν τα είχα. Αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει, εντάξει. Ωραία. Και το σατινέ. Η διαφορά από το χρωματοπολείο όταν το παίρνουμε ποια θα είναι? Δεν νομίζω να υπάρχει κάποια διαφορά, απλώς σας παρουσιάζω τώρα τα ωραία τα λούστρα που έχει η εταιρεία που είναι πάρα πολύ ωραία στην εφαρμογή. Μήπως δεν κάνει, λέω. Πιθανόν και να μην. Εγώ, εντάξει, δεν μπορώ να πω αν κάνει. Είναι βερνίκια ακριλικά που σημαίνει ότι δεν κυτρινίζουν. Δεν αλλοιώνουν την εικόνα, έχει σημασία. Ένα βερνίκι πολυοργανικό, έστω και δηλαδή. Με τίποτα. Έτσι. Άρα αυτά όλα τα υλικά είναι soft, είναι μαλακά υλικά. Σε αυτό το μπουκάλι δεν ήθελα να έχω gloss effect, ήθελα να είναι σατινέ, ούτε ματ. Και τελικά έφτιαξα αυτό με σατινέ. Το έχετε δει το μπουκάλι, έτσι έχει ένα ωραίο μαλακό γυαλάδα, αλλά όχι το πολύ έντονο το gloss. Που αυτό είναι ωραία σε κούτες και τέτοια. Τα κουτιά είναι όμορφα όταν τα κάνετε με gloss. Είναι πολύ ωραία, δίνει επιπλέον ομορφιά στο αντικείμενο. Σε αυτό θεωρώ ότι ήταν πιο ωραία, επειδή είναι σκουριά, δεν πάει το gloss, δεν ταιριάζει. Και το έφτιαξα με σατινέ, επίσης μπορούσα να το είχα κάνει με ματ. Τελείως. Οπότε, στρώνουμε, θα έλεγα μέχρι 5 στρώσεις βερνίκι στο μπουκάλι και την κάτω πετσέτα. Ό,τι είναι πλήρες στεγνό, δηλαδή τώρα είναι επικίνδυνο, άμα βάλεις ότι είναι ακόμα βρεγμένο, να χαλάσεις πάλι, να χαλάσεις την εικόνα. Περιμένετε να στεγνώσει τελείως. Μέχρι 4 στρώσεις βερνίκι, 5, σε όλο το μπουκάλι. Και μετά μπορούμε να εφαρμόσουμε την πάστα. Εγώ θα το βάλω επί τόπου τώρα. Αφρότα το βερνίκι και μετά την πάστα. Ναι, η πάστα είναι το τελειωτικό. Αυτό γίνεται σαν πέτρα, σκληρή. Δεν παθαίνει τίποτα. Οπότε αυτό είναι το τελική πινελιά στο μπουκάλι για να γίνει όμορφο. Εγώ βέβαια εκεί στο μπουκάλι αυτό έβαλα σκοινί χοντρό. Το είχα βάλει με σιλικόνη, καυτό σιλικόνη. Το είχα βάλει το σκοινί πάνω. Το έβαλε και στο καπάκι του, γιατί αυτό ήταν από whisky κάτι, δεν θυμάμαι. Κράτησε το καπάκι και έβαλε και στο καπάκι σκοινί. Και το βάψατε. Και το βάψα και αυτό με την ίδια τεχνική με το υπόλοιπο μπουκάλι. Και το αποτέλεσμα νομίζω είναι πολύ όμορφο. Ναι. Και μετά μπορείτε να βάλετε σαν από θέμα μικτές τέχνες, αν σας αρέσει, μπορεί να κολλήσετε και ακόμα άλλα πράγματα πάνω. Δηλαδή μεταλλικά αντικείμενα, ό,τι θέλετε να γίνει και πιο ιδιαίτερο ακόμα. Αλλά αυτό το είναι απλή τεχνική. Οπότε, αυτό δηλαδή στο σπίτι θα το συνεχίζω και θα έχει το ίδιο αποτέλεσμα με αυτό. Να σας ρωτήσω κάτι. Η χαρτοπετσέτα που έχετε βάλει στο μπουκάλι, ναι, αυτό είναι κομμάτι-κομμάτι στο τετράγωνο, για είναι αυτή όλη? την χαρτοπετσέτα την ειδική έχει 4 φορές την ίδια εικόνα. Ναι. Σε εκείνο το μπουκάλι τη βάλετε όλη μαζί. Ναι, αυτή η χαρτοπετσέτα ήταν μόνο τη μισή της, ναι, ήταν μία εικόνα. Ναι. Και την άλλη μισή την ίδια εικόνα πάλι κάτω. Όχι 4, 2. Ναι. Και την έκοψε τη μισή. Ναι. Και την έβαλε γύρω-γύρω. Ναι. Την είχα κόψει για να μην μου βγαίνει με ζάρες κλπ. Και την έκοψε και την εμφάνιζα ολόκληρο όπως ήταν γύρω-γύρω. Με πολύ προσοχή. Με την ίδια τρόπο. Αυτό θέλει πάρα πολύ προσοχή. Πολύ προσοχή. Γιατί αν χαλάσει, είναι κρίμας. Είναι κρίμας. Και αυτό το έβαλα, δηλαδή ένα κομμάτι λίγο κόλλα. Το κόλλησα. Ξεκινά, το έχω ωραία εφαρμογή εκεί, στο επόμενο λίγα κόλλα πάλι και το πήγαινε έτσι. Αυτό κάτω που είναι πιο στενό, πώς ήρθε? Η χαρτοπετσέτα είναι πάρα πολύ εύκολη στη χρήση. Θα σας το δείξω. Εδώ, θα βγάλουμε και αυτό. Κάτσε να το κόψω, μην το χαλάσω όμως, να το κόψω. Θα σας δείξω. Γιατί κάτω είναι πιο στενό, οπότε ναι, έπρεπε να αλλά η χαρτοπετσέτα είναι τόσο εύκολη στη χρήση. Την κάνετε ό,τι θέλετε βασικά. Κάτσε να βγάλω αυτό. Λοιπόν, την είχα βάλει έτσι. Υπολόγισα που ήθελα να ξεκινήσει και μου να τελειώσει. Εγώ την έβαλα στη μέση.
Εδώ που κρύβω με το αυτό, λοιπόν, την ένωσα εδώ. Η ένωση δεν φαίνεται όμως, γιατί μετά έβαλα καρτίνες για να τα κρύψω. Μετά είναι η ένωση. Δεν φαίνεται. Όχι, τίποτα. Δεν φαίνεται, γιατί η κάτω πετσέτα είναι η καλύτερη μας φίλη στο τεκουπάζ, μπορώ να πω. Λοιπόν, αποφασίστε που θα μπει και αρχίζετε. Την εφαρμόζετε έτσι όπως είναι. Από κάποια στιγμή θα βλέπετε η διαφορά. Ναι. Αυτό εννοώ. Αυτό. Κόβουμε. Απλώς δεν κόβετε, δεν κάνετε τίποτα μέχρι να φτάσετε στο τελικό σημείο. Το αρχίζετε και το κολλάτε έτσι. Προσοχή, προσοχή, έτσι, ωραία, το κολλάτε, και στο τέλος ξεφορτώσετε αυτό που δεν θέλετε. Μετά, μην κόβετε τίποτα εδώ, ούτε εκεί. Αφήστε τα, γιατί μετά, όταν έχει στεγνώσει η κόλλα, με ένα κομματάκι γυαλόχατο, φεύγει όλο. Δεν το κόβουμε. Όχι, δεν χρειάζεται. Βλέπετε, εδώ δεν έχω αφήσει τίποτα να σας δείξω. Εδώ, αν ήτανε και κρεμότανε, λίγα, μόλις έχει στεγνώσει, τσακ, και το κόβετε. Και μετά, με τις κούρες και τα χρώματα που έχετε βάλει, αρχίζετε και βάζετε, δηλαδή το κάτω μέρος, κρύβετε τις ατέλειες, συνεχίζετε το χρώμα δηλαδή. Και βγαίνει αυτό το αποτέλεσμα. Και όπως σας λέω, μετά το φτιάχνετε όπως θέλετε. Σε αυτό εδώ τώρα, επειδή βάλαμε μόνο μπροστά, πρέπει να κρύψουμε τις ατέλειες. Όπως είχε πει η κυρία πριν, δεν ξέρω πια, μπορούμε να απομονώνουμε πρώτο το σημείο και μετά δεν έχετε. Αλλά και πάλι σε αυτό εδώ θέλετε κάτι να κρύψετε που παίρνει η χαρτοπετσέτα και το χρώμα, οπότε η πάστα για μένα είναι η καλύτερη λύση. Και όμορφο είναι και κρύβει τα πάντα. Μπορεί να χρησιμοποιηθείτε μια μοντέλα. Αυτό ό,τι θέλετε βάζετε. Εννοείται, ό,τι θέλετε βάζετε. Εγώ θα σας δείξω μόνο την πάστα τώρα. Μπορεί να βάλετε γύρω-γύρω κορδόνι, δαντέλα, μεταλλικά αντικείμενα, ό,τι θέλετε. Η πάστα είναι η εύκολη λύση. Αυτή είναι η πάστα, είναι μεταλλική και τη βάζουμε με το σπάτσουλα. Εγώ τώρα θα τη βάλω απάνω, γιατί θέλω να έχει ανάκλητο. Και θα το βάλω με πάνω, για να κρύψει. Και μετά βέβαια, πάνω στην πάστα, μπορείτε να συνεχίσετε τη σκουριά, αν θέλετε. Να μην φαίνεται το χρώμα από την πάστα. Μπορείτε να θέλετε να έχει απλώς ανάγλυφο κάτω από τη σκουριά. Δηλαδή να συνεχίσετε πάλι το χρώμα. Εγώ αυτό θα έκανα σε αυτό. Αλλά γίνεται έτσι ωραίο, κρύβει τις ατέλειες και μετά με το χρώμα αυτό που βάλαμε θα γίνει τέλειο από πάνω. Η πάστα έχει διάφορα χρώματα. Ναι, θα σας πει ο κύριος Νίκης. Είναι εκείνα εκεί στα βαζάκια, με το ροζ. Έχουμε όλα τα υλικά, να μην έχουμε κοζά, έτσι, με χρόνο. Η κυρία θέλει μπορεί να σηκώνει και να βλέπει την εφαρμογή, έτσι, δεν είναι... Τώρα μπορώ να το σηκώσω, έχει στεγνώσει σχεδόν. Εγώ απλώς με σπάτσουλα, αλλά και με μια λεξιλάκι κάνετε τη δουλειά σας. Και βάζουμε πόλη. Το βερνίκι στο τέλος με τι το περνάμε? Πινέλο. Εγώ μπορείτε και με σφουγγαράκι να περνάτε το βερνίκι, όπως σας βολεύει. Εγώ βερνίκι δουλεύω μόνο πινέλο. Μόνο. Αδιάρρητο βέβαια. Μία κατεύθυνση ή μία κατεύθυνση? Ποιο το βερνίκι, εσάς το βερνίκι. Ναι, πάντα στην ίδια κατεύθυνση. Εκτός στην αρχή που μπορείτε να κάνετε criss-cross, δηλαδή έτσι, να περνάτε και μετά να περνάτε έτσι. Αλλά μετά όσες crosses βάζετε, πρέπει να έχετε όμοιο αποτέλεσμα. Καλό είναι μία κατεύθυνση πάντα. Αλλά τις πρώτες δύο μπορείτε και να το κάνετε έτσι στο criss-cross αυτό. Λοιπόν, αυτή είναι η πάστα και όπως βλέπετε,
εύκολο μπαίνει και κρύβει τις αρτέλειες. Εμένα δεν θέλω να το κρατήσω αυτό το χρώμα. Εγώ μετά θα συνεχίσω, θα βάλω λίγο ταινία να προστατέψω την εικόνα μου και μετά θα το συνεχίσω με τη σκουριά. Αυτό θα ήθελα να το κάνω στο σπίτι. Αλλά τώρα, σας δείξω μόνο, αυτό τώρα στεγνώνει σε περίπου, πρέπει να στεγνώνει περίπου σε 3 ώρες μπορείτε να το πιάσετε. Μόνο του. Ναι, δεν κάνετε τίποτα, το αφήνετε και Στεγνώνει στα νέα. Το σεξουάλ, εδώ δεν το χρησιμοποιούμε. Ναι, βέβαια, μπορείτε, βέβαια. Απλώς αν θέλετε να το αφήσετε περίπου μπορείτε να το πιάσετε σε 3 ώρες, ανάλογα βέβαια πώς θα έχετε βάλει. Εγώ έχω βάλει πολύ για να έχει έτσι ένα ωραίο ανάγλυφο και αυτό μετά θα βαφτεί με σκουριά. Αυτό είναι την τεχνική στο μπουκάλι, αν σας αρέσει αυτό. Νομίζω είναι το αποτέλεσμα εντυπωσιακό και είναι κάτι διαφορετικό από το συνηθισμένο ρομαντικό, το shabby chic, αυτά. Δημιουργείται πολλά πράγματα με τα μεταλλικά χρώματα. Aquí, να θέλετε. Αυτό. Αυτό για το μπουκάλι. Και συνεχίζω. Συνεχίζουμε εδώ που... Ξέρω, οι κυρίες θέλουν να πει διάλειμμα ή να συνεχίσουμε. Την παλαίωση. Ναι, θα κάνουμε την παλαίωση με το κουτί τελευταίο. Θα κάνουμε το μεταλλικό. Ναι, θα κάνουμε το μεταλλικό και να σας δείξω λίγο τα μεταλλικά χρώματα πώς σε εφαρμόζουν πάνω σε κάποιες σανίδες και τέτοια που έχω φέρει για να τα δείτε. Αλλά άμα θέλετε να συνεχίσουμε τώρα, μισό λεπτό μόνο, να μαζέψω λίγο αυτά. Για να βοηθήσω λιγάκι με κάποιες ονομασίες που άκουσα, όπως η Πάσο Τρεγάβος και τα λοιπά. Όσα χρόνια βλέπω αυτά τα τεχνικάλες, τα έχω ακούσει με ένα σωρό διαφορετικά ονόματα. Κάθε εταιρεία βάζει το όνομά της. Οπότε εσείς θα το ξεχωρίσετε από τις εφαρμογές. Ξεκίνησε το περίγραμμα. Αυτό το όνομα είναι ένα σενάριο το οποίο έχει το μέλλον περίγραμμα. Ουσιαστικά είναι αυτές οι πάστες. Όλες οι πάστες. Λοιπόν, το decoupage πάλι είναι πολύ ωραίο για να ανακυκλώνεις αντικείμενα που αλλιώς θα πετάγανε. Όπως σας είπα πριν, το μπουκάλι ήταν από whisky και βγήκε μετά ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα που μπορείτε ευχάριστως να το δίνετε σαν δώρο σε κάποιον να το χαρίζετε. Το ίδιο τις κονσέρβες μας. Λοιπόν, τις πετάμε. Όμως, ένα κουτί κονσέρβ σαν αυτό γίνεται πολύ όμορφο και σαφτό. Εντάξει, αυτό το έφτιαξε με ρομαντικό στυλ. Που μας αρέσει νομίζω σε όλους, αλλά είναι το ρομαντικό στυλ. Μπορείτε να το βάλετε βέβαια με ό,τι εικόνες θέλετε, ό,τι θέλετε. Απλώς είναι ένα αντικείμενο που έχουμε στο σπίτι μας πάντα, γιατί να το πετάξουμε, βάζουμε μέσα τόσα ωραία πράγματα. Και εγώ έφτιαξα αυτό, για να γίνει ένα έτσι ρομαντικό στυλ με παλαίωση επάνω, για να βάζετε πράγματα. Τώρα, πάλι, κέσο. Γιατί στο μεταλλικό δεν πιάνει χρώμα εύκολο. Πάλι ετοιμάζουμε την επιφάνεια με γέσο και μετά αρχίζουμε και βάφουμε. Εγώ έχω πάρει το ίδιο που είχα βάλει στο κουτί, αυτά τα πολύ ωραία μαύρα άσπρα. Είναι ριζόχατα. Και είναι πάρα πολύ όμορφα γιατί αλλά όταν είναι έτσι, πρέπει να μπει σε άσπρη επιφάνεια. Λοιπόν, αυτό το κουτάκι όμως δεν το ήθελα άσπρο και το έβαλα και με λίγους τόνους ροζ μέσα. Αλλά άμα βλέπετε εκεί που έχω κολλήσει τις εικόνες, το έχω αφήσει άσπρο. Γιατί αυτό δεν είναι εικόνα που μπορείτε να κόψετε. Δηλαδή έχει γράμματα, αυτά δεν κόβονται. Είναι κάτι πρέπει όπως είναι να το κολλήσετε. Οπότε μπαίνει στο άσπρο και ενσωματώνεται μαζί με το χρώμα και δεν καταλαβαίνετε πού αρχίζει το χρώμα και πού αρχίζει τα γράμματα. Θα το δείτε σε αυτό το κουτί που σας στέλνω. Λοιπόν, οπότε πρώτα απ' όλα θα το βάψουμε τώρα, θα το βάψουμε άσπρο, μόνο άσπρο, με άσπρο ακριλικό.
Σας αρέσει το κουτάκι? Είναι εξαιρετική το δουλειά. κρατάω. Εξαιρετική δουλειά. Δηλαδή, Και ήταν ένα πράγμα που το πετάνε, έτσι. Και τη σκηνή, για να έχει τη μορφή αυτή με κόλλα. Είναι βάζεις κόλλα στη σκηνή, σκληραίνει. Ένα κομμένο. Ναι. Αυτά είναι ένα χέρι. Ναι, ναι. χέρι. Χωρίς σαλίδι, δεν βάζουμε σαλίδι σε αυτό. Και μισό λεπτάκι, να πιάσω λίγο όλα τι θέλουμε. Άσπρο και λίγο, δεν θα βάλω ροζ τώρα, γιατί θέλει πολλή δουλειά για να βγαίνει το ροζ και το άσπρο να μπορούμε να εφαρμόσουμε την εικόνα. Θα βάλουμε μόνο άσπρο. Άσπρο ακριλικό, όχι μεταλλικό. Αλλά βέβαια, αν θέλετε, γιατί όχι, και μεταλλικά. Ναι, πάλι σφουγγαράκι. Καθαρό σφουγγαράκι, γκάντι. Και αρχίζουμε και το βάφουμε. Θα το βάψουμε με ένα χέρι, κανονικά βάζουμε δύο. Αστάρι, γέσο και μετά το χρώμα που θέλετε. Όπως σας λέω, αυτό εδώ μπορείτε να το βάψετε ό,τι χρώμα θέλετε. Απλώς εγώ θέλω να εφαρμόζω αυτές τις εικόνες που σας έδειξα και πάνε μόνο σε άσπρο. Το χαρτί που θα δουλέψουμε τώρα είναι ριζόχαρτο. Το ριζόχαρτο δεν παθαίνει τίποτα, είναι πάρα πολύ ανθεκτικό. Και να το σκίσετε και να το κολλήσετε και να μην σας αρέσει, ξανασηκώνετε το ριζόχαρτο. Μία φορά. Μετά σου λέει εντάξει, φτάνει και αυτό. Η χαρτοπετσέτα πάει, μία και έξω. Η χαρτοπετσέτα δεν βγαίνει. Όχι, τίποτα. Η χαρτοπετσέτα είναι το λατρεμένο μου, το λατρεύω. Εγώ δουλεύω χαρτοπετσέτα πάρα πολύ. Αλλά είναι λάθος το νερό, σκούπισμα, να ξαναβγεί και πάλι δεν έχει. Το ριζόχαρτο σηκώνεται. Θα τις θέλουμε πολύ χρώμα. Συγγνώμη να ρωτήσω, σε chipboard είναι προτιμότερο να βάζουμε γέσο και μετά να περνάμε τα χρώματα ή έχουμε εξίσου καλή απόδοση για παιχνίδια στην επιφάνεια? Εγώ θα σας έλεγα σε όλες τις επιφάνειες να κάνετε μια σκέψη γέσο. Σας παίρνει λίγο χρόνο παραπάνω, αλλά σας ετοιμάζει την επιφάνεια να έχετε το καλύτερο αποτέλεσμα. τι είναι αυτό που είπατε στην Το chipboard είναι... Όχι σαν ενδιαφέρον. Ναι, είναι όλα. Ειδικά δηλαδή έχω κάθε επιφάνεια έχει ειδική ετοιμασία. Αλλά είναι τόσο πολύ, δεν μπορώ να σας το πω, αλλά ό,τι θέλετε μπορείτε να με ρωτήσετε, γιατί κάθε επιφάνεια έχει ειδική ετοιμασία. Τα έχω γραμμένα, μπορώ να σας το πω, αλλά δεν προλαβαίνουμε τώρα για να σας τα λέω ένα-ένα. Αλλά γέσο παντού. Πόσο κοστίζει το αστάρι? Βασικά. Λοιπόν, έτσι αυτό. Όπως σας λέω, θα έβαζα δύο χέρια, δεν προλαβαίνουμε, και βάζω ένα χέρι. Έχει και το γέσο, οπότε το ίδιο είναι περίπου. Μέχρι να στεγνώσει, θα κόψουμε τις εικόνες και θα βάλουμε αυτό. Αυτό το έχω τρυπήσει κιόλας έτοιμο, πάρα πολύ εύκολο, καρφί και σφυρί και τρυπάει αμέσως. Και το σκηνή που είχα βάλει, το είχα σκέψει σε κόλλα και το τύλιξα όπως το ήθελα και έτσι μένει και δίνει έτσι μια ιδιαίτερη εμφάνιση. Λοιπόν, έτσι είναι αυτό. Λοιπόν,